Επιστρέψαμε Ναυτεμπορική Μάγκαζιν, δεύτερη ώρα της εκπομπής. Χριστίνα, θυμάσαι που την Πρωτομαγιά είχαμε αναφερθεί σε μία επιχείρηση που εφαρμόζει την τετραήμερη εργασία? Δεν θα μπορούσα να το ξεχάσω, γιατί ήθελα πάρα πολύ να συμμετέχω σε αυτό το νέο εγχείρημα για την τετραήμερη εργασία. Λοιπόν, ξεκίνησε τον Απρίλιο το συγκεκριμένο πρόγραμμα και τώρα κλείνει 6 μήνες και μαζί μας έχουμε τον κύριο Γιώργο Σπαθή, που είναι ο επικεφαλής λειτουργιών της εταιρείας Speakit, για να μας πει μέχρι στιγμής πώς έχει αποδώσει αυτό το πρόγραμμα, αυτό το τετραήμερο. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας έχετε εδώ στην παρέα σας. Γιατί είναι σημαντικό, πέρα από την θέσπιση τέτοιων καινοτόμων διαδικασιών σε μια εταιρεία, να βλέπουμε και λίγο πώς έχουν εφαρμοστεί σε ένα διάστημα μετά από αυτό και τι έχει αποφέρει τόσο στον οργανισμό όσο και στους ίδιους τους εργαζομένους αυτής της εταιρείας. Η αλήθεια είναι ότι τον Απρίλιο που ξεκίνησε αυτό το εγχείρημα, είχαμε θέσει κάποιους στόχους. Ένας από αυτούς ήταν να μην, όχι να αυξηθεί η παραγωγικότητα, αλλά θέλαμε να μην μειωθεί η παραγωγικότητα. Αν και είναι σχετικά νωρίς, η αλήθεια είναι και είναι μόλις ένα εξάμηνο, έχουμε παρατηρήσει ότι σίγουρα η παραγωγικότητα δεν έπεσε. Παρέμεινε στα ίδια επίπεδα, που αυτό για εμάς ήταν πάρα πολύ θετικό και μας έδειξε ότι μείναμε στο πλάνο το οποίο είχαμε ορίσει, και αυτό μας δείχνει ότι σίγουρα ανέβηκε η απόδοση των υπαλλήλων για να διατηρήσουν αυτή την παραγωγικότητα στα ίδια επίπεδα. Αυτό φυσικά προκύπτει γιατί, όντας κάθε μέρα με τα παιδιά μας στην εταιρεία, παρατηρήσαμε κάποιες αλλαγές τόσο στο πώς βλέπουν την εργασία τους, στο πώς βλέπουν την καθημερινότητά τους, στο πώς βλέπουν τη βδομάδα τους πιο συγκεκριμένα. Και σίγουρα η ικανοποίηση που ήρθε από αυτό όλο το εγχείρημα και αυτή τη νέα διαδικασία ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Πώς τη βλέπουν την καθημερινότητά τους, την εργασία τους, τα καθήκοντά τους, όλα αυτά που είπατε? Να ξεκινήσω από την καθημερινότητα, η οποία σίγουρα έχει βελτιωθεί πολύ από την πλευρά της ζωής των υπαλλήλων. Και όταν λέω ζωής, εννοώ της ισορροπίας μεταξύ ζωής και εργασιακού βίου. Και αυτό γιατί όταν όλοι προσπαθούμε να πιέσουμε και να συμπτύξουμε κάποια πράγματα που έχουμε να κάνουμε μέσα ένα Σαββατοκύριακο, ξαφνικά έρχεται και μπαίνει μια τρίτη μέρα, είτε Παρασκευή είτε Δευτέρα, γιατί το έχουμε ορίσει έτσι, όπου ο άλλος μπορεί να κάνει κάποιες δουλειές, να διεκπεραιώσει κάποια πράγματα που έχει να διεκπεραιώσει και να είναι όντως το Σαββατοκύριακο πιο χαλαρός και πιο ήρεμος. Άρα τι σημαίνει? Μπαίνει σε μια εβδομάδα πολύ πιο γεμάτος, πολύ πιο έτοιμος για εργασία και σίγουρα με τη λογική ότι θα παράξει αυτές τις 4 μέρες, θα προσπαθήσει να παράξει το ίδιο, γιατί όχι και περισσότερο. Από την πλευρά τώρα της εργασίας, σίγουρα τα παιδιά, έχοντας πάρει αυτό το benefit, να το πούμε έτσι, το οποίο τους δόθηκε ως κάτι πάρα πολύ καλό και ως κάτι που η εταιρεία το έθεσε για να σμπρώξει ακόμα περισσότερο τη λογική που έχουμε του ανθρώπου στο επίκεντρο, σίγουρα θέλουν να κάνουν το κάτι παραπάνω. Και αυτό φαίνεται στην καθημερινότητα όλων μας, φαίνεται στα αποτελέσματά μας, φαίνεται στο ότι η εταιρεία συνέχισε και παρέμεινε νούμερο 1 στο κομμάτι της σε αυτό το οποίο κάνει, δηλαδή στην έβρεση ξενόγλωσσης προσωπικού. Να σταθούμε λίγο στα ωφέλη της εταιρείας και μετά να επανέλθουμε πάλι στους εργαζομένους. Ωραία. Η εταιρεία, ξεκινώντας αυτή τη διαδικασία, ήθελε ουσιαστικά να ενισχύσει το mentality που έχουμε, τη φιλοσοφία που έχουμε, ότι όντας σε μια HR εταιρεία πρέπει πάντα ο άνθρωπος να μπαίνει στο επίκεντρο όλων των διαδικασιών, να μπαίνει σε ένα βάθρο το οποίο θα τον βοηθήσει να βελτιώσει και να πάει ακόμα καλύτερα την εταιρεία. Η εταιρεία από τότε που ξεκίνησε, χωρίς να έχει μειωθεί η παραγωγικότητα, αυτό το οποίο φάνηκε είναι ότι βγήκε πολύ προς τα έξω, το brand βελτιώθηκε πάρα πολύ, η εικόνα της εταιρείας τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη μας ενδιαφέρει ακόμα περισσότερο λόγω του business το οποίο έχουμε, βελτιώθηκε και φάνηκε πολύ περισσότερο, με αποτέλεσμα κιόλας να προσελκύει δυναμικό εργατικό ή υποψήφιους, να το πω έτσι, υποψήφιο εργατικό δυναμικό πολύ πιο καλό, πολύ πιο άρτια, πολύ πιο άρτιο για τις θέσεις τις οποίες τρέχουμε και να μπορέσει γενικότερα να εξυπηρετήσει και τους δικούς της πελάτες, δηλαδή τους πελάτες τους οποίους εξυπηρετούμε, σε πολύ καλύτερο βαθμό. Άρα πιστεύετε ότι σε όλα αυτά έχει βοηθήσει η δημιουργικότητα των νέων που δουλεύουν 4 ημέρες την εβδομάδα αντί για το γνωστό σε όλους πενθήμερο? Σίγουρα δίνουν το κάτι παραπάνω. Δίνουν το κάτι παραπάνω, τόσο σαν ιδέες, γιατί είμαστε και ένα περιβάλλον που ενισχύει το μοίρασμα αυτών των ιδεών, των καινούριων πραγμάτων και τις δοκιμές σίγουρα. Οπότε έχει βοηθήσει πάρα πολύ στην όρεξη που έχουν και στη διάθεση, που αυτό, όντας και έχοντας και καθαρό μυαλό, βοηθάει σίγουρα και στη δημιουργικότητα. Άρα υπάρχει ικανοποίηση και από την πλευρά των εργαζομένων και από την πλευρά της εταιρείας. Μέχρι τώρα το βέβαιο είναι πως ναι. Και γι' αυτό και συνεχίζεται άλλωστε.
Δηλαδή, αυτή τη στιγμή συνεχίζεται κανονικά το τετραήμερο. Η εταιρεία δεν κλείνει, όπως είχαμε πει και όπως είχε πει ο Σολδάτος την προηγούμενη φορά, αλλά σίγουρα δίνουμε τη δυνατότητα στον καθένα να έχει ένα full τρίμερο την εβδομάδα. Εμείς, μιλώντας με τον κύριο Σολδάτο, προφανώς μας είχε κάνει τρομερή εντύπωση, γιατί και τότε αλλά και τώρα παραμένετε να είστε η πρώτη εταιρεία στην Ελλάδα που καθιερώνει την τετραήμερη εργασία. Μας είχε περιγράψει όμως και ένα ιδιαίτερος πολύ όμορφο κλίμα που έχετε μεταξύ σας. Είστε νέοι άνθρωποι, μια άλλη φιλοσοφία, όπως είπατε κι εσείς. Τι νέο και πρωτοποριακό έχουμε και να περιμένουμε το επόμενο διάστημα, αλλά προέκυψε και μέσα σε αυτούς τους 6 μήνες από όταν είχαμε την τελευταία επαφή μαζί του? Το περιβάλλον σίγουρα είναι και θα είναι προτεραιότητα γενικά της εταιρείας. Δηλαδή, θέλουμε όλοι όσοι πηγαίνουμε εκεί και εργαζόμαστε και είμαστε μέσα στο ευρύτερο περιβάλλον αυτής της εταιρείας να νιώθουμε καλά που πάμε κάθε μέρα. Αυτό περνάει φυσικά από πάνω προς όλη την εταιρεία και γι' αυτό κιόλας όλοι αυτοί οι οποίοι είναι μέσα νιώθουν καλά που έρχονται και νιώθουν σίγουρα ότι προσφέρουν πρώτα στους ίδιους, γιατί εξελίσσονται όλοι και σίγουρα και στην εταιρεία και στους πελάτες τους οποίους έχουμε. Από τότε που ξεκίνησε, μόνο στάσιμοι δεν μπορώ να πω ότι είμαστε. Ξεκινήσαμε και πήραμε την απόφαση να επεκτείνουμε την εταιρεία, βλέποντας ότι λειτουργεί ακόμα και με τετραήμερο και μένουν τα αποτελέσματα σε ένα επίπεδο το οποίο θέλουμε. Πήραμε την απόφαση να ανοίξουμε και ένα γραφείο στην Πορτογαλία, να επεκτείνουμε την εταιρεία και στο εξωτερικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε και τους πελάτες που έχουμε από εκεί. Ξέρετε, εμείς μεταξύ μας, έχοντας την οικειότητα αλλά και στο μυαλό μας τη συζήτηση με τον κύριο Σολδάτο, έχουμε παραλείψει εντελώς να πούμε η εταιρεία ακριβώς πάνω σε τι δραστηριοποιείται. Η εταιρεία από το 2019 που ξεκίνησε δραστηριοποιήθηκε στο κομμάτι της τελέχωσης και διαχείρισης προσωπικού, ξενόγλωσσου προσωπικού, συγκεκριμένα για ρόλους εξυπηρέτησης και τεχνικής υποστήριξης πελατών. Άρα, ουσιαστικά, εμείς είμαστε στη θέση όπου ψάχνουμε ανθρώπους από όλη την Ευρώπη, Γερμανία, Γαλλία, Ολλανδία, τους οποίους θα μετακινήσουμε στην Ελλάδα, ας πούμε, σε προκειμένη φάση, για να εργαστούν για λογαριασμό μιας εταιρείας από τους πελάτες μας. Και 6 μήνες μετά, όντας σε μια ελληνική πραγματικότητα που ψάχνει περισσότερο από ποτέ εξειδικευμένο προσωπικό, έχουν αυξηθεί οι εισαγόμενοι υπάλληλοι διαφορών εταιριών, σε εισαγωγικά το εισαγόμενοι? Θα πω ότι σε κάποιες περιπτώσεις μέσα στη χρονιά αυξάνονται πάντα. Και ποιες είναι αυτές οι ειδικότητες? Οι ειδικότητες είναι ξεκάθαρα σε επίπεδο τεχνικής υποστήριξης, άρα ανθρώπους οι οποίοι θέλουν και μιλάνε μια ξένη γλώσσα καλά για να έρθουν από εδώ και να εξυπηρετήσουν τη δική τους αγορά για διάφορες εταιρείες και για λογαριασμό εταιρεών. Και μετά έρχεται σίγουρα το κομμάτι της απλής εξυπηρέτησης, ας πούμε, πελατών. Έχει αυξηθεί διότι και η Ελλάδα είναι ουσιαστικά η νούμερο 2, σκεφτείτε, χώρα στην Ευρώπη, όπου έχει στηθεί αυτό το ξενόγλωσσο hub, να το πούμε έτσι, όπου από εδώ έχουν κεντροποιήσει τις διαδικασίες τους όλες αυτές οι εταιρείες και εξυπηρετούν όλο το region της Ευρώπης. Άρα, επομένως, και σαν χώρα και σαν προορισμός και σαν δεδομένα και συνθήκες εργασίας καθημερινότητας, σίγουρα βοηθάει στο να προσελκύσει κόσμο από όλη την Ευρώπη να έρθει και να εργαστεί εδώ. Και κάπως έτσι να περάσουμε και στο δεύτερο θέμα συζήτησής μας για τους ψηφιακούς νομάδες, που ακούμε ότι αυξάνονται όλο και περισσότερο στη χώρα μας. Και σε πρόσφατη έρευνα είδαμε ότι καταλαμβάνουμε και τη 17η θέση παγκοσμίως για όλους αυτούς τους λόγους που είπατε. Πιστεύετε ότι αυτό το ποσοστό θα το δούμε να αυξάνεται? Θα δούμε τα ποσοστά μας να αυξάνονται το επόμενο διάστημα? Έχει δημιουργηθεί ένα τέτοιο δίκτυο? Πιστεύω, ναι. Αρχικά να πούμε το πώς μπορούμε να το καταλάβουμε. Σίγουρα το τελευταίο διάστημα έχουν δημιουργηθεί και διάφορες πλατφόρμες οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα σε διάφορους εργοδότες ανά τον κόσμο να προσλάβουν κόσμο σε τρίτες χώρες και να εργάζονται από αυτές τις χώρες εκεί. Από τη στιγμή λοιπόν που βλέπουμε ότι αυτές οι εταιρείες έχουν λάβει και έχουν βάλει στο χάρτη και τις επιλογές την Ελλάδα, σημαίνει ότι υπάρχει μια αυξητική τάση των ανθρώπων να επιλέγουν τη χώρα για να έρθουν από εδώ, να μείνουν εδώ και να εργαστούν για λογαριασμό κάποιας άλλης, ας πούμε. Και ο λόγος είναι μόνο το κλίμα, ο ήλιος, η ζωή? Σίγουρα οι συνθήκες βοηθάνε πάρα πολύ. Κάποιους λαούς, όχι όλους εννοείται, αλλά κάποιοι λαοί το θεωρούν προτεραιότητα. Απ' την άλλη, είναι μια καθημερινότητα γενικότερη, όχι μόνο ο καιρός και το κλίμα. Είναι σίγουρα πιο μικρές οι αποστάσεις, ανάλογα και το που θα επιλέξει ο καθένας να πάει να ζήσει γενικότερα και να εργαστεί. Σίγουρα θα τον βοηθήσει να κάνει αυτά που θέλει στη ζωή του. Και σίγουρα, όντας μια χώρα η οποία, ό,τι και να λέμε, είναι σίγουρα πιο φτηνή και έχει ένα πιο χαμηλό κόστος από άλλες χώρες της Ευρώπης, τους βοηθάει να πάρουν αυτή την απόφαση και να έρθουν εδώ. Οι ψηφιακοί νομάδες όμως δεν είναι μια κατηγορία που έρχονται για να μείνουν, μένουν για συγκεκριμένο διάστημα, ενδεχομένως τις περισσότερες φορές.
Πόσο είναι αυτό το διάστημα συνήθως? Δηλαδή είναι κάποιοι μήνες, βλέπουμε παρόλο που είναι μια νέα τάση να είναι ένας χρόνος ή και παραπάνω? Μπορεί και παραπάνω, ναι. Συνήθως είναι από, αν και θα ακουστεί λίγο μεγάλο, αλλά είναι ουσιαστικά από μισό χρόνο, 6 μήνες μέχρι 18. Μισό χρόνο με 1,5 έτος. Ανάλογα το προφίλ του καθενός, ανάλογα τις προϋπηρεσίες, ανάλογα το πού έρχεται και τι έχει κάνει μέχρι τώρα, είναι και διάφοροι λόγοι που επιλέγει να κάνει αυτή τη μετεγκατάσταση, ας πούμε. Άλλοι είναι η πρώτη τους δουλειά, άλλοι θέλουν να ζήσουν κάτι διαφορετικό, άλλοι θέλουν να ξεφύγουν από αυτό το οποίο είχαν και να πάνε να ζήσουν κάπου αλλού. Οπότε, αναλόγως και για το background του καθενός, αυτό το εύρος διαφέρει. Αλλά συνήθως ο μέσος όρος είναι από 6 μέχρι 18 μήνες. Αναφορικά τώρα με το υβριδικό μοντέλο, θέλετε να μας πείτε πώς λειτουργεί στη χώρα μας? Αρχικά το υβριδικό μοντέλο θεσπίστηκε στον μέγιστο βαθμό όταν ήρθε ο COVID. Πριν από αυτό υπήρχαν όντως κάποιες πολυεθνικές εταιρείες κυρίως που το είχαν ορίσει ως μία μέρα την εβδομάδα ή τέλος πάντων κάποιες μέρες το μήνα που να μπορούν οι υπάλληλοι να το κάνουν. Από τον COVID και μετά έγινε κάπως βία, σίγουρα έγινε πιο απότομα, αλλά είδαμε ότι όλες οι εταιρείες ανεξαρτήτως κλάδου και δυσκολιών και τέλος πάντων το πώς λειτουργούσαν μέχρι τότε προσαρμόστηκαν. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κοιτάξουμε το ποιοι ξεκίνησαν κυρίως να εργάζονται μέσα σε αυτό το μοντέλο. Μια νέα γενιά ξεκίνησε και έμαθε να εργάζεται σε ένα τέτοιο μοντέλο. Οπότε είναι λογικό να έχει κατανοήσει ότι ο τρόπος εργασίας είναι αυτός. Οι προηγούμενες γενιές σίγουρα το αγκαλιάσανε, σίγουρα είδαν ότι μπορούν να κάνουν και να συνδέσουν και να ενώσουν την προσωπική τους ζωή κάπως με το υβριδικό μοντέλο και είδαν ότι όλα γίνονται, θα πω εγώ. Δηλαδή και η δουλειά και η εργασία και η προσωπική ζωή ή κάποιες, τέλος πάντων, μια καθημερινότητα πιο εύκολη. Αυτή τη στιγμή ισχύει ακόμα. Στην περίπτωση τη δική μας το διατηρούμε σαν εταιρεία, σαν Speakit, όπως το είχαμε. Άρα έχουμε ένα υβριδικό τύπο ότι κάποιες μέρες είμαστε στο γραφείο, κάποιες μέρες είμαστε από το σπίτι μαζί με το off, που αυτό ουσιαστικά θεωρούμε ότι είναι και χρυσή τομή. Και εκεί πρέπει να κινηθούν, θεωρώ και εγώ, όλες οι εταιρείες, έτσι ώστε να υπάρχει και διαζώση φυσικά. Άρα, δηλαδή, συγγνώμη, από τις 4 μέρες που κάποιος εργάζεται στο γραφείο, υπάρχει και ακόμη μία που μπορεί να εργαστεί από το σπίτι. Από το σπίτι, σωστά. Δηλαδή είναι 3 γραφείο, μία σπίτι, μία το off, εντελώς που λέμε. Ξέρετε, από άλλες, μιλώντας με άλλους εργαζόμενους άλλων εταιριών, συνήθως πολυεθνικών, ακούω και την άποψη ότι συνήθως όταν μένουμε από το σπίτι, κλείνουμε τους υπολογιστές και πολύ πολύ αργότερα. Εντάξει, είναι ανάλογο. Σίγουρα υπάρχει, δεν μπορώ να πω ότι είναι κανόνας, αλλά σίγουρα είναι και ανάλογα τον άνθρωπο και την εταιρεία, το business, τις υποχρεώσεις κτλ. Εγώ θεωρούμε ότι αν ένας εργαζόμενος είναι τυπικός στο 8ωρο του, σε αυτά τα οποία έχει να κάνει και όντως εργάζεται αυτό το 8ωρο με τη συνέπεια που πρέπει να δείχνει κάποιος, είναι δύσκολο πέρα από πολύ ορισμένες περιπτώσεις να χρειαστεί να κάτσει παραπάνω. Σίγουρα όμως είναι ανάλογα και τον άνθρωπο και σίγουρα και την εταιρεία. Πρέπει να διατηρείται όμως. Ένα τέτοιο μοντέλο ώστε να κάνει βιώσιμη την επιχείρηση? Ναι, είναι. Είναι αν υπάρχει αυτή η χρυσή τομή που είπα πριν. Θεωρώ ότι το εντελώς online, το εντελώς απομακρυσμένο σίγουρα θα δημιουργήσει δυσκολίες. Υπάρχουν πολλά meetings, πολλά online calls κλπ. Που λέμε που δυσκολεύουν όσο να είναι την επικοινωνία των ανθρώπων και όντως μπορεί να παρατείνουν λίγο και την ημέρα. Παρ' όλα αυτά, αν υπάρχει και μία διαζώση, έστω 1-2 φορές την εβδομάδα, εγώ θεωρώ ότι αυτό το οποίο τηρούμε είναι το καλύτερο. 3 φορές δηλαδή να βλέπετε η ομάδα και να μπορεί να συνεργάζεται. Γιατί έτσι και διατηρείται μια προσωπική όσο γίνεται σχέση μέσα στον επαγγελματικό χώρο και από εκεί και πέρα έχουν και την ευχέρεια του να κάτσουν σπίτι και να λειτουργήσουν. Για να δούμε και τις δύο πλευρές, και του εργαζόμενου και του εργοδότη. Προφανώς ο εργαζόμενος προτιμά αυτό το υβριδικό μοντέλο, αλλά δεν ξέρουμε με τον εργοδότη αν υπάρχει απόδοση από τον εργαζόμενο. Αν θεωρεί, εννοείται ότι ο εργαζόμενος αποδίδει. Ναι. Πάλι θα πω ότι είναι ανάλογα τον εργοδότη εκεί. Ο καθένας και κάθε εταιρεία σίγουρα αξιολογεί κάποια πράγματα και κάποια αποτελέσματα, κάποιο τρόπο με τον οποίο μπορεί να λειτουργήσει θεωρητικά καλύτερα ή χειρότερα. Έχοντας μπει πλέον σε μια εντελώς διαφορετική εποχή, με μια νέα γενιά η οποία έρχεται και ζητά εντελώς άλλα πράγματα από τον εργασιακό βίο, θεωρώ ότι δεν μπορούμε παρά να προσαρμοστούμε σε κάποια πράγματα. Εσείς τώρα πιστεύετε ότι αυτή η νέα γενιά που αναφέρουμε θα προσαρμοστεί στα τωρινά δεδομένα ή θα διαμορφώσει νέα δεδομένα? Αυτή τη στιγμή, από την εμπειρία που έχουμε μέχρι τώρα, θεωρώ ότι τα διαμορφώνει. Η αλήθεια είναι αυτή. Τα διαμορφώνει διότι σίγουρα οι εταιρείες, σίγουρα η αγορά εργασίας χρειάζεται νέο προσωπικό, χρειάζεται ανθρώπους οι οποίοι θα μπουν με όρεξη να παράξουν, να αποδώσουν, να προσφέρουν. Άρα κάποια πράγματα θα πρέπει σίγουρα να προσαρμοστούν πάνω τους. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι θα πρέπει και όλα να προσαρμοστούν, γιατί κάποια πράγματα πρέπει να είναι σαν διαδικασίες.
Αν υπάρχει μια win-win διαδικασία, μια win-win κατάσταση ανάμεσα στον εργοδότη και στον υπάλληλο, και οι δύο θεωρώ ότι θα βγουν κερδισμένοι. Μένοντας στο μοντέλο της υβριδικής εργασίας, πόσες εταιρείες το επιλέγουν στη χώρα μας και συνήθως τι κλίμακα είναι? Δηλαδή, είναι μόνο πολυεθνικές, είναι και μικρομεσαίες επιχειρήσεις που είναι και οι περισσότερες επιχειρήσεις στη χώρα μας? Επενδύουν σιγά-σιγά σε αυτό το μοντέλο? Ναι, μετά τον COVID εννοούμε, γιατί στον COVID η αλήθεια είναι ότι απομακρύνθηκαν οι περισσότεροι και πήγαν στα σπίτια τους. Οι περισσότερες σε ένα βαθμό το έχουν διατηρήσει, είτε είναι μικρομεσαίες, και όταν λέμε μικρομεσαίες, εντάξει, εξαρτάται και τι εννοούμε. Εννοούμε από 40-50 άτομα και πάνω. Τώρα, πολύ μικρές εταιρείες οι οποίες έχουν και ανάγκη για φυσική παρουσία, καταρχάς ότι μιλάμε για παραγωγή, ότι μιλάμε για θέσεις οι οποίες δεν μπορούν να λείπουν. Σωστά, αποκλείονται εκ των προτέρων. Οπότε, συνήθως στην υπηρεσία είναι αυτό το οποίο κοιτάμε οι περισσότεροι, που στην υπηρεσία υπάρχει μια τάση κάποιες εταιρείες να προσπαθούν να φέρουν πίσω τους ανθρώπους, αλλά σίγουρα θα υπάρξει αντίδραση. Και υπάρχει αντίδραση. Παρατηρούμε ότι υπάρχει μια αντίδραση και γι' αυτό βλέπουμε και συνεχείς μετακινήσεις του εργατικού δυναμικού από μια εταιρεία σε μια άλλη όταν αλλάζει κάτι τόσο δραστικά. Γιατί είναι μια δραματική αλλαγή για κάποιον ο οποίος έχει θέσει μια ζωή και μια καθημερινότητα με αυτή τη λογική. Πολύ σημαντικό αυτό, και θυμάμαι ότι είχαμε κάνει μια παρόμοια συζήτηση και με τον κύριο Σολδάτο, ο οποίος μας είχε αναφέρει ότι στα ΣΥΝ είναι ότι όταν και η ομάδα είναι ευχαριστημένη και από το περιβάλλον αλλά και από τις ώρες λειτουργίας και τις ημέρες, προφανώς θα μείνει και θα ενισχυθεί. Εμείς βλέπουμε να ενισχύονται τέτοιες ομάδες σε άλλες εργασίες με υβριδικό μοντέλο. Σε άλλες εταιρείες. Σε άλλες εταιρείες, συγγνώμη. Σε κάποιες ναι, σε κάποιες όχι. Όταν ένας εργοδότης παρατηρεί, και αρχικά πρέπει να παρατηρήσει ότι υπάρχει αλλαγή, ότι υπάρχει κάτι που πηγαίνει χειρότερα. Ειδικά σε μια περίοδο σαν αυτή που διανύουμε, που υπάρχει και μια σύγχυση στην αγορά και λόγω της οικονομικής κατάστασης, αλλά και λόγω των πολλών νέων αλλαγών, όπως των ψηφιακών μέσων που αναφέραμε. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι την αγορά αυτή τη στιγμή την ορίζει ο εργαζόμενος. Αυτό βγαίνει προς τα εμάς που είμαστε από την πλευρά του εργοδότη. Την ορίζει ο εργαζόμενος και αυτός θα ορίσει το πώς και τον τρόπο με τον οποίο θα εργάζεται. Αν κάποιος γιατί λέτε ότι την ορίζει ο εργαζόμενος? Γιατί υπάρχει μεγάλη προσφορά. Υπάρχει αρκετά μεγάλη προσφορά αυτή τη στιγμή από θέμα εργασίας και αρκετά μεγάλη ζήτηση από θέμα εργασίας και αρκετά μικρότερη προσφορά από πλευρά των υποψηφίων, ειδικά σε κάποια επαγγέλματα. Αλλά δεν υπάρχει ζήτηση για συγκεκριμένες ειδικότητες αρκετά εξειδικευμένες? Σίγουρα το κομμάτι της τεχνολογίας είναι ένα που πάσχει πάντα από έλλειψη προσωπικού. Τα τελευταία 10 χρόνια, ας πούμε, έχει βγει ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά σίγουρα είναι αυτή η οποία πάσχει, γιατί βλέπουν και συνεχώς μετακινήσεις από τη μια εταιρεία στην άλλη, κυρίως για οικονομικούς λόγους, κυρίως για benefits κτλ. Σίγουρα το κομμάτι το δικό μας πάσχει, θα πω, δεν μπορεί να καλύψει όλες αυτές τις ανάγκες οι οποίες έχουν οι πελάτες οι δικοί μας για ξενόγλωσσο προσωπικό, γιατί μπαίνει στη μέση και η γλώσσα, που είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Και μετά σίγουρα υπάρχει και μια ζήτηση που το παρατηρούμε όλοι, πιστεύω, σε πολύ πιο low, ας πούμε, πολύ πιο entry level ή πολύ πιο ανειδίκευτες θέσεις εργασίας, που εκεί σίγουρα ψάχνουν όντως με μεγάλη δυσκολία. Αλλά για να επιστρέψουμε στο δικό μας το κομμάτι, το οποίο είναι πιο πολύ έτσι, το κομμάτι της υπηρεσίας, αναλόγως στην ειδικότητα και αναλόγως στο τι μπορεί να προσφέρει κάθε εταιρεία στον υπάλληλο, ο υπάλληλος θα επιλέξει το αν θα πάει ή αν όχι. Αλλά δεν μπορεί να καθορίσει ανάλογα με την προσφορά του και τις οικονομικές του απολαβές? Όχι. Αν από τη στιγμή που θα συζητήσει με κάποια εταιρεία κάποιος υποψήφιος, ας το πούμε έτσι, ένας εργαζόμενος, σίγουρα θα πρέπει να συμφωνηθεί κάτι από κοινού. Τώρα, αυτό που μπορεί να κάνει είναι να κοιτάξει κάτι διαφορετικό από αυτό, αν δεν τον ικανοποιεί. Που εκεί σίγουρα γίνεται. Δηλαδή, όταν ένας θα βγει στην αγορά εργασίας και θα ψάξει για εργασία, σίγουρα θα μιλήσει με παραπάνω από μία εταιρεία. Το που θα καταλήξει είναι απόφαση του καθενός. Το αν θα του βγει σε καλύτερο ή σε χειρότερο πάλι δεν το ξέρει ούτε ο ίδιος μάλλον. Οπότε καταλήγουμε στο ότι είναι πράγματα τα οποία πρέπει να ζυγίσει κάποιος όλα μαζί για να πει το πού θα είναι το επόμενο του βήμα ή και το πρώτο του βήμα πολλές φορές, γιατί έχουμε και πολλοί κόσμο που βγαίνει από τα πανεπιστήμια. Πάντως, σε πρόσφατες έρευνες είδαμε ότι οι νεότερες γενιές επιλέγουν να έχουν περισσότερο χρόνο για την προσωπική τους ζωή παρά επενδύουν τόσο πολύ στην καριέρα τους ή στην. Δεν θα έλεγα στην επαγγελματική τους αποκατάσταση, γιατί αυτό θα ήταν λάθος. Θα έλεγα συνολικά στην πορεία τους. Δηλαδή, θέλουν περισσότερο να διαθέσουν χρόνο στον εαυτό τους και στην επιμόρφωσή τους, για τους ίδιους όμως, παρά στην εργασία. Εσείς το βλέπετε αυτό να αποτυπώνεται στην αγορά? Ναι, θα πω ναι. Αρχικά να διαχωρίσουμε λίγο τη λέξη, θα έλεγα εγώ, καριέρα από τη λέξη εργασία. Η πλειοψηφία της νέας γενιάς θέλει να εργαστεί. Ναι.
Καριέρα είναι κάτι διαφορετικό. Καριέρα θα κάνει κάποιος ο οποίος θα ορίσει τη ζωή του γύρω από την εργασία. Και γι' αυτό θα εξελιχθεί, γι' αυτό θα ανεβεί. Τώρα μιλάω και πιο πολύ εκ του προσωπικού, ότι αυτή είναι μια άποψη δική μου, αλλά θεωρώ ότι αυτός ο οποίος θα ορίσει τη ζωή του γύρω από την εργασία θα κάνει και καριέρα, εφόσον πετύχει κτλ. Η νέα γενιά, η αλήθεια είναι ότι, με εξαιρέσεις φυσικά πάντα, έτσι, που επιβεβαιώνουν τον κανόνα, σίγουρα κοιτάει κάποια διαφορετικά πράγματα. Κοιτάει λίγο όντως τη σχέση ζωής και εργασίας, κοιτάει να έχει όντως μια εργασία η οποία θα το αποδώσει αυτά τα οποία ζητάει σε κάθε στιγμή για να μπορεί να κάνει αυτά τα οποία θέλει στη ζωή του. Και αυτό είναι απόλυτα σεβαστό, θα πω εγώ, και είναι μια νέα ίσως τάξη, μια νέα κανονικότητα. Μια νέα κανονικότητα που ήρθε μετά από πολύ δύσκολες ίσως και πολύ διαφορετικές μάλλον καταστάσεις μέσα στην εργασιακή αγορά, μέσα γενικότερα και στη χώρα συγκεκριμένα, έτσι, που σίγουρα ήταν πιο δύσκολα. Αλλά δεν είναι κακό. Ο καθένας, ξαναλέω, κάνει την επιλογή του και μπορεί να επιλέξει ανάμεσα στο να έχει μία ζωή έτσι όπως την θέλει και μια εργασία η οποία θα το αποδίδει αυτή τη ζωή και σίγουρα στο να κάνει μια καριέρα. Απλά είναι μια τάση που πιστεύετε ότι ήρθε για να μείνει, συνδυαζόμενη και με το φαινόμενο της μεγάλης παραίτησης. Ναι, η μεγάλη παραίτηση έγινε σίγουρα, ειδικά στα χρόνια του COVID, σιγά σιγά αρχίζει να φθήνει. Θεωρώ όμως ότι είναι μια τάση που σε γενικές γραμμές θα μείνει, ναι. Γιατί πιστεύω ότι χαρακτηρίζουμε γενιές. Δηλαδή, αν δούμε πιο πριν, την σημερινή και αυτή που έρχεται, χαρακτηρίζονται από κάτι. Ανάλογα την εποχή φυσικά του καθενός που ζει. Αυτή η νέα γενιά σίγουρα πιστεύω ότι ήρθε για να διατηρήσει μια τέτοια κατάσταση στον εργασιακό. Βοηθάει όμως και το υβριδικό μοντέλο σε αυτή την αλλαγή. Βοηθάει στο να υπάρχει ισορροπία, ναι. Βοηθάει στο να υπάρχει ισορροπία και να γίνεται τη δουλειά όλων. Θα το πω έτσι. να μπορεί να δουλέψουν όλες τις πλευρές. Κύριε Σπαθή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτήν την ομάδα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια για ακόμη μια φορά, να το πούμε και αυτό. Να είστε καλά.